Ευχαριστώ πολύ τον Δήμο Λάρισας και τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού για την μεγάλη τιμή που κάνουν σε μένα και την οικογένειά μου με την εκδήλωση αφιέρωμας του Λουκιανού του Λαϊδόν. Ευχαριστώ όλα τα μέλη των χοροδιών και τους μουσικούς που παίρνουν μέρος σε αυτό, μα πιο πολύ ευχαριστώ τον Δήμο Τρικαρβούνιο, αγαπημένο μαέστρο, για την αγάπη του για τον Λουκιανό. Δημήτρη μου, και ο Λουκιανός αγαπούσε πολύ. Όταν έπαιζα πιάνο στην επιθεώρηση της Λαρίσης στο ποτάμι, ήταν η πρώτη επιθεώρηση που ανέβαζε στο Θεσσαλικό και είχα ζωντανή ορχήστρα. Μετά βάλα μυαλό και το είχαν ηχογραφημένο. Λοιπόν, και έπαιζα πιάνο, έζησα μαζί τους περίπου στο θέατρο τότε, περίπου ένα εξάμεινο πρόβες και παραστάσεις. Και τότε λοιπόν γνώρισα τον Λουκιανό και αμερικά από την πρώτη στιγμή είχαμε μία ιδέα εκτίμηση και συμπάθεια η οποία έγινε και φιλία. Έκτοτε βρεθήκαμε πάρα πολλές φορές, κουβεντιάζαμε, δεν έτυχε να συμπράξουμε σε κάτι. Και τώρα έτσι πια το θεωρούσα σαν εντός αγωγικών χρέος να γίνει κάτι για τον Λουκιανό. Γι' αυτό το πρότεινα στον Αντιδήμαρχο, στον πρόεδρο του ΟΔΕ, ο οποίος το έκανε αμέσως με πολύ ενθουσιασμό αποδεκτό για να γίνει. Όπως σας είπε πριν, επιλέξαμε να κάνουμε τραγούδια της πρώτης περίοδου του Λουκιανού. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτά τα τραγούδια ταιριάζουν σε χοροδίες. Δηλαδή, τόσο για πιο μασκάδι, όταν χτυπάς ένα σπίτι κλειστό, το είχατε σαν κύματα κλπ. Είναι τραγούδια που ταιριάζουν για χοροδία. Τα άλλα μπορούμε να είναι υπέροχα τραγούδια, ή Βουλιαγμένη, ή Παναγιώταρα, ή ο Καουμπόι, ή το Μάτς. Αλλά δεν κάνουν, δεν είναι τραγούδια που θα μπορούσαν να τραγουδηθούν από χοροδίες. Γι' αυτό και η επιλογή μας περιορίζεται καταρχήν στην πόλη μας, που ήταν και η πρώτη έτσι επίσημη δουλειά του Λουκιανού, που ήταν τα τραγούδια αυτά τα οποία παρουσιάστηκαν και του χορόδρα μας Ραλούς Μάν με χορογραφία. Και μετά το δεύτερο κύκλο που έκανε με τα τραγούδια του Γκάτσου, που ήταν η κόκκινη κλωστή, και διάφορα σκόρπια. Όταν λέμε σκόρπια, τι εννοούμε? Τότε βγαίνουν τα 45 τα δισκάκια, που μπορεί να μην ήταν ένας δίσκος LP ολοκληρωμένος σαν εγώ, όπως ήταν η κόκκινη κλωστή, ας πούμε, αλλά βγαίναν δύο τραγουδάκια μπρος-πίσω από το 45, και αυτά, επειδή μετά δεν συντηρήθηκαν σε κάποια συλλογή, γι' αυτό το γενικά τα ονομάζουμε σπόρτια, όχι μόνο από τον Λουκιανό, αλλά και από όλους.